Γεια σας παιδιά, Anonymous Gamer εδώ. Έχω καιρό να παίξω The Horror Elevator. Εντάξει, πάμε. Αυτό είναι το The Horror Elevator, αν λέγεται έτσι. Και part 3 είναι. Έφυγε. What? Χάξ. Μπήκα μέσα στο σώμα του. Έχω πολύ καιρό να κάνω βίντεο του The Horror Elevator. Απ' τα Χριστούγεννα έχω να κάνω. Θα προλάβω. Παναγία μου. Πάμε. Κολλώ καρέκλα. Πήγα να πέσω. Όχι αυτό πάλι, όχι. Όχι φίλε. Εντάξει, πάμε. Θα σου μπω μέσα σου. Να. Again. Αυτό το game ξανά. Πώς με πρόλαβε. Πώς πάει. Πάμε παιδιά. Θα λάβω κι εσύ. Έκλεισε το σανσέρ. Όλους ήταν εκεί έξω. Πάμε. Θα σου μπω μέσα σου. Γιατί δεν μπορώ. Εντάξει, σου μπήκα. Κόλλησα μέσα του. Και βγήκα. Εγώ θα ανεβώ εδώ πάνω για καλά και για κακά, γιατί μια μέρα ήταν αυτό το ίδιο το The Horror Elevator και έπεσα μέσα. Θέλω να σωθώ, το έχω δει, το έχω παίξει αυτό το παιχνίδι. Θέλω να σωθώ. Εγώ πάω να κρυφτώ. Φύγε ρε πούστα από την πόρτα. Κάτσε εκεί. Το έχω πάω εδώ. Εντάξει. Έκανα πριν. Έκανα το βίντεο τώρα γιατί 3 η ώρα θα φύγω και παιδιά να ξέρετε δεν ξέρω τι ώρα θα ανέβει το βίντεο στο YouTube. Πόση ώρα είναι? 4 λεπτά. Κάπου στα 6 λεπτά θα έχει κλείσει το βίντεο γιατί σε λίγο πρέπει να φύγω θάλασσα. Βοήθεια!
Μιτσί, τι είναι αυτό το game? Τι είναι, Παναγία μου. Εντάξει, έπεσαν όλα. Τι είναι αυτό το game? Θα με σκοτώσει. Θα με σκοτώσει. Μπήκα μέσα. Ψόφισα. Really. Έχω ξεμείνει από ιδέες, παιδιά. Πείτε μου τι άλλα game θέλετε να συνεχίσω. Άμα θέλετε ξαναπέζετε το The Horror Elevator. Ή ας πούμε να μου πείτε να κατεβάσω Outlast 2. Πρέπει να ανεβώ εδώ πάνω. Εδώ πάνω θέλω να ανεβώ. Ναι, η φατσούλα μου. Όχι, αυτό τώρα, αυτό θα γίνει νευρικόλα και κάπως έτσι, δεν το θυμάμαι. Θα ξαναχαλάσει νομίζω αυτό και θα γίνει κακή αυτή. Κοίτα, κοίτα αυτό. Θα γίνουν κακή. Όχι ρε φίλοι. Τώρα θα γίνουν κακή. Παιδιά βλέπετε, δείτε. Το έχω ξαναδεί αυτό το game. Μιτζί. Die. Έτσι ψοφάνε ρε φίλοι. Για να δούμε πόσα λεπτά είναι το βίντεο. 6. Εδώ πέρα τελειώνει το βίντεο, παιδιά. Αν θέλετε να το συνεχίσω, πείτε μου. Like και subscribe αν σας άρεσε το βίντεο, παιδιά. Γεια σας.